Το Γραφείο Ιδιωτικών Ερευνών Ζακυνθινός Detective λειτουργεί ως ατομική επιχείρηση του Ζακυνθινού Σίγμα, που είναι ιδιωτικός ερευνητής, detective. Η προηγούμενη επαγγελματική σχετική εμπειρία του απορρέει από την έντονη δραστηριοποίησή του στον τομέα της ιδιωτικής έρευνας στην Γερμανία, όπου οι προδιαγραφές και υποδομές λειτουργίας ενός ανάλογου γραφείου ανταποκρίνονταν σε πολλαπλάσιας δυσκολίας απαιτήσεις. Από τον Αύγουστο του 2009, η επιχείρηση έχει μεταφερθεί στο κέντρο του Βόλου, δημιουργώντας παράλληλα ένα παράρτημα στο 3 Λάμδα Μιαίο, Λάρισα Αθήνα Θεσσαλονίκη και επίσης στην Αθήνα, Κηφισιά Λεωφόρος Κηφισίας 317. Τα διακριτά χαρακτηριστικά και των τριών γραφείων αποτελούν η άρτια κτηριακή υποδομή και η υποστήριξή της από υπερσύγχρονο υλικοτεχνικό εξοπλισμό. Η ταχεία αυτή ανάπτυξη οφείλεται στην βαθιά κατανόηση των πραγματικών απαιτήσεων του πελάτη, που γίνονται όλο και πιο σύνθετες, καθώς εμπεριέχουν κάθε μορφής δραστηριότητα και προϋποθέτουν την εφαρμοσμένη σύγχρονη τεχνολογία. Σήμερα, η επιχείρηση απασχολεί, πέρα από το καθαρά υποστηρικτικό προσωπικό, ένα μεγάλο αριθμό επιλεγμένων εξωτερικών συνεργατών τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό, επιδιώκοντας να διεκδικεί μια δυνητικά παγκόσμια εμβέλεια, εφάμιλη των πιο καταξιωμένων ελληνικών και ξένων επιχειρήσεων του κλάδου. Αναγνώριση της επιτυχημένης αυτής πορείας αποτελεί το γεγονός ότι η Ζακυνθινός Detective είναι η πρώτη, στον τομέα της, επιχείρηση στην Ελλάδα που πιστοποιήθηκε με ISO 9001-2008 για την διαχείριση της ποιότητας των υπηρεσιών που προσφέρει. Να σημειωθεί πως στην Ευρώπη, μέχρι σήμερα και στον βαθμό που μπορούμε να γνωρίζουμε, μόνο 2 γραφεία ιδιωτικών ερευνών έχουν επιτύχει την πιστοποίησή τους στο επίπεδο αυτό. Εκτός του επαγγελματικού βεληνικούς, η ποιοτική χρειά της ανάληψης και διεκπραίωσης των έργων δεν αποδίδεται μόνο στην εντατικοποιημένη εργασία, αλλά και στην άρρηκτη συμμετοχή της γνώσης και της τεχνολογίας. Ειδικοί επιστήμονες και έγκριτοι εμπειρογνώμονες και εμπειροτέχνες των κλάδων της νομικής, των τηλεπικοινωνιακών μέσων, της ιατροδικαστικής, της διαχείρισης βάσεων δεδομένων και δικτύων ηλεκτρονικός υπολογιστής, των χρηματο-οικονομικών, της ψυχολογίας και της κοινωνιολογίας τελεχώνουν και απαρτίζουν το συστατικό μέρος για την ευόδοση της επιτυχούς συνεργασίας και της τελεσφόρας διεκπραίωσης των σύγχρονων κοινωνικών υποθέσεων, καθρέπτη των οποίων συνιστά το πελατολόγιο κάθε γραφείου ιδιωτικών ερευνών. Η επιχείρηση Ζακυνθινός Detective εγγυάται επίσημα την απόλυτη ικανοποιητική ανταπόκριση σε όλες τις ποικίλες και σύνθετες απαιτήσεις των ανηλυμένων υποθέσεων της, με την διαβεβαίωση ότι η βασική επιδίωξή της δεν αποτελεί μόνο ο πλεονεκτικός επαγγελματισμός στον τομέα της, αλλά και η πιστή στο υπάρχον νομικό πλαίσιο λειτουργία της, προτάσσοντας την έννοια της εχεμήθειας και εμπιστευτικότητας ως κινητήρια δύναμη στην επαγγελματική της δράση.